Και πάμε τώρα στη μεταναστευτική κρίση στα σύνορα Λευκορωσίας-Πολωνίας, κυρίες και κύριοι, που κλιμακώνεται καθώς χιλιάδες μετανάστες παραμένουν εγκλωβισμένοι. Προκλητικός και υβριστικός ο Λευκορώσος πρόεδρος παραδέχεται κοινικά ότι χρησιμοποιεί τους μετανάστες ως αντίπεινα για τις κυρώσεις από την Ευρώπη. Ενώ γερμανικά μέσα, αλλά και οι ίδιοι οι μετανάστες, αποκαλύπτουν το ρόλο της Τουρκίας που υποδαβλίζει την ένταση. Ομάδα μεταναστών καταφέρνει να ρίξει τα σειρματοπλέγματα και εισέρχεται στην Πολωνία. Πολωνοί στρατιώτες προσπαθούν να τους οδηγήσουν πίσω. Όμως στη Λευκορωσία στρατιώτες, σύμφωνα με μαρτυρίες, πυροβολούν στον αέρα για να τους εμποδίσουν να απομακρυνθούν από τα σύνορα. Υπό άθλιες συνθήκες και εν μέσω ψύχους, χιλιάδες άνθρωποι εγκλωβισμένοι, οι περισσότεροι θύματα εκμετάλλευσης και πολιτικών σκοπιμοτήτων. We get visa and we come to Belarus. Yeah, but where did you get the visa? In Turkey. In Turkey? This is your passport. Yeah. And yes. This is Belarusian visa. Yeah. Yes. So you guys get this visa in Ankara, in Turkey. Yes. I pay for everyone. I pay $2,600 for visa. Σύμφωνα με τη γερμανική εφημερίδα Bild, μέσω του ρωσικού αερομεταφορέα Aeroflot και του τουρκικού Turkish Airlines, 6.000 μετανάστες έφτασαν στη Λευκορωσία τις τελευταίες 6 εβδομάδες. Η Turkish Airlines πετάει 2 φορές την ημέρα από Κωνσταντινούπολη για Μίνσκ, ενώ η Aeroflot έχει βάλει 4 πτήσεις την ημέρα με προορισμό τη Λευκορωσία. Ο Ερντογάν αφήνει την Turkish Airlines να μεταφέρει μετανάστες στο Μίνσκ πολλές φορές την ημέρα. Έτοιμες για κυρώσεις κατά του Μίνσκ αλλά και κατά αεροπορικών εταιριών της Λευκορωσίας και τρίτων κρατών, δηλώνουν οι Βρυξέλλες. We think it's important to explain very well to the origin countries and to the transit countries what are the consequences of their policy. It's also important to explain to the airlines what are the concrete effects of their decisions in this system and in fact in the launch of a hybrid attack against the EU. Εριστικός και αλαζόνας ο Λευκορώσος πρόεδρος παραδέχεται ότι εκβιάζει τη Δύση μέσω του μεταναστευτικού. Вывели против меня санкции, против белорусов. Вы пошли на гибридную войну против Беларуси. Гибридная война. И вы, мерзавцы, безумцы, хотите, чтобы я вас защищал от мигрантов в том числе? Πίσω από τον Αλεξάνδρ Λουκασένκο, ο Πρωθυπουργός της Πολωνίας βλέπει τον Βλαντιμίρ Πούτιν. Ostatni atak Łukaszenki, który jest wykonawcą, ale ma swojego mocodawcę. I ten mocodawca jest w Moskwie. Tym mocodawcą jest prezydent Putin. Επιθέσεις στην Ευρώπη εξαπολύει το Κρεμλίνο, κατηγορώντας την ότι ευθύνεται για την ανθρωπιστική κρίση, κλείνοντας τα σύνορα με τη Λευκορωσία. Δεν είναι τίποτε άλλο από μια ακόμη προσπάθεια να στραγγαλίσουν πραγματικά τη Λευκορωσία. Η Άγγελα Μέρκελ καλεί τον Βλαντιμίρ Πούτιν να παρέμβει για να σταματήσει η κρίση στα σύνορα, ενώ για εργαλειοποίηση των μεταναστών μίλησε ο Έλληνας Υπουργός Άμυνας. Είχαμε μία παρόμοια κατάσταση στο παρελθόν στα δικά μας σύνορα. Έχει πάρα πολλές ομοιότητες με την τρέχουσα κατάσταση και αυτό που μετρά είναι ότι οι προσφυγικές και μεταναστευτικές ροές εργαλειοποιούνται από κρατικούς δρόντες. Η ένταση στα σύνορα Πολωνίας-Λευκορωσίας αντί να υποχωρεί κλιμακώνεται ώρα με την ώρα. Επιπλέον στρατιώτες καταφθάνουν καθημερινά και οι φόβοι, ακόμη και για θερμό επεισόδιο, εντείνονται. Υπάρχει συναγερμός, κυρίες και κύριοι, στις Βρυξέλλες. Εκεί θα μεταφερθούμε να συνδεθούμε με τον Γιάννη Παλαιολόγο. Σκέφτονται έκτακτη σύνοδο κορυφής για το θέμα, Γιάννη. Ζητήθηκε σία τηλεδιάσκεψη κορυφής από τον Πολωνό Πρωθυπουργό σήμερα στη συνάντηση που είχε στη Βασοβία με τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, τον κύριο Μισελ. Πηγές στο περιβάλλον του κύριου Μισελ λένε ότι πρώτα θα συζητηθεί το ζήτημα σε επίπεδο υπουργών τη Δευτέρα από τους υπουργούς εξωτερικών που θα συναντηθούν εδώ στις Βρυξέλλες και η απόφαση για τηλεδιάσκεψη κορυφής πριν την τακτική σύνοδο του Δεκεμβρίου θα ληφθεί μετά από αυτό. Παράλληλα συνεχίζονται οι διαβουλεύσεις για το νέο πακέτο κυρώσεων. Υπήρξε σήμερα συνάντηση των μόνιμων αντιπροσώπων με την προσδοκία ότι τη Δευτέρα οι Υπουργοί Εξωτερικών θα πάρουν πολιτική απόφαση που θα αφορά περισσότερα φυσικά πρόσωπα στα οποία θα επιβληθούν περιοριστικά μέτρα αλλά και νέες κυρώσεις κατά του Λευκορωσικού αερομεταφορέα αλλά και εταιριών που έχουν συμβάσεις μίσθωσης με την εταιρεία αυτή, την Belavia, και διερευνάται και το ενδεχόμενο για κυρώσεις
σε αεροπορικές εταιρείες τρίτων χωρών, αν και κάτι τέτοιο δεν πρόκειται να αποφασιστεί τη Δευτέρα. Μάλιστα. Παράλληλα, να πούμε ότι συνεχίστηκε σήμερα η κόντρα μεταξύ του κ. Μισελ και της Προέδρου της Κομισιόν, Ursula von der Leyen, για το ζήτημα της κοινοτικής χρηματοδότησης για την ανέγερση φραχτών. Ο κ. Μισελ σήμερα στο πλευρό του Πολωνού Πρωθυπουργού είπε ότι η νομική υπηρεσία του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου κρίνει ότι αυτό είναι σύνομο, ενώ η Κομισιόν έχει πει επανειλημμένως ότι αυτό δεν γίνεται. Τέλος προλίγου, η κυρία von der Leyen από τις ΗΠΑ, όπου συναντήθηκε με τον Αμερικανό Πρόεδρο, είπε ότι συζητήσανε και το θέμα της Λευκορωσίας, ότι πρόκειται για υβριδική επίθεση και όχι για μεταναστευτική κρίση, και ότι ξεκινώντας από την επόμενη εβδομάδα, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα επεκτείνει σημαντικά τις κυρώσεις κατά της Λευκορωσίας. Υπάρχει μεγάλη κινητοποίηση. Περιμένουμε τα αποτελέσματα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιάννη.